Από ό,τι καταλάβατε, είμαστε στην παραλία της Καλαμάτας, η οποία είναι πανέμορφη, δείξε παραλία, δείξε παραλία. Και από την άλλη, ωραία. Η οποία είναι πανέμορφη για τον απλούστατο λόγο ότι και εγώ ζω εδώ. Ωραία, λοιπόν, σήμερα εκτός από vlog, βασικά όχι σήμερα γιατί έκανα και ένα το πρωί, το δεύτερο μου vlog για σήμερα θα έχει σχέση με τον LeBron James, αλλά πρώτα θα κάνουμε ένα συναρπαστικό κόλπο για κόλπο, εντάξει, θα δούμε κάνει κόλπο για όλους εσάς, τους fans. Λοιπόν, προχωράμε. Έπρεπε να μπούμε με το καφέ και το γυαλί. 3. Λοιπόν, καταρχάς πρέπει να ανεβούμε στην αποβάθρα αυτού του κόλπου, το οποίο είναι πάρα πολύ δύσκολο όταν είσαι με τα δύο χέρια και έχεις έναν καμεραμάν που είναι με το ένα χέρι, αλλά τέλος πάντων θα το καταφέρουμε. Λοιπόν, εγώ έφτασα. Την κάμερα παρακαλώ κυρία. Ευχαριστώ. Λοιπόν κυρίες και κύριοι, το κόλλο μας θα είναι το εξής. Βλέπετε αυτόν τον ωραίο στήλο. Από αυτόν θα κατέβουμε, είναι για τους ναυαγοσώστες για όποιον δεν ξέρει. Από αυτόν θα κατέβουμε, θα φτάσουμε κάτω στην παραλία. Οκ, είσαι εδώ. Οκ. 3. Λοιπόν, η εκτέλεση αυτού του κόλπου είναι η εξής. Κάνουμε τα χέρια και καθόμαστε λες και πάμε να χέσουμε. Λοιπόν, θα έχει και ένα έξτρα μέσα που είναι μόνο για τις θαυμάστριες, για να σας δείξω ότι δεν είμαι για καμία εκτός από μία. Λοιπόν, πάμε. 1, 2, 3. Έλα, σ' αγαπώ. Τι ρώτησα φίλε. 3. Κόψε ρε μαλάκα, όπως θέλω να κόψεις θα κόβεις ρε. 3. Λοιπόν, και τώρα ήρθε η ώρα για το vlog. Πρώτα απ' όλα να σας δείξω το γαμάτο καπελάκι μου, Run DMC, για όποιον δεν ξέρει. Θα βάλω link στο description με ένα τραγούδι του στο αγαπημένο μου. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Το σημερινό, βασικά το δεύτερο σημερινό το έχουμε πει. Κόψε. Έτοιμο. Το δεύτερο σημερινό vlog είναι για τον LeBron James που πήρε πρωτάθλημα. Ξέρω να ασχοληθεί πολύ τώρα τελευταία με τα αθλητικά, αλλά εντάξει, έτυχε και σήμερα ήταν μέρα των αθλημάτων. Λοιπόν, εγώ γεννήθηκα 23 Ιουλίου του 98 και σε ένα μήνα κλείνω τα 14. Yay! Λοιπόν, ναι. Γεια σου Βασίλη! Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Και γεννήθηκα 23 Ιουλίου του 98 και μετά από κάποια χρόνια. Και το ρώτας. Μετά από κάποια χρόνια έκατσα και είδα NBA. Είδα λίγο ρε παιδί μου, γιατί μ' άρεσε το μπάσκετ, μου ήρθε και ένας φίλος μου, ο Γιάννης, που είναι και σκηνοθέτης αυτού του βίντεο και μου είπε δες, αμερικάνικη, πώς το λένε, γεια σας, αμερικάνικη. Έλα, πάμε. Θα μπει σίγουρα αυτό. Αμερικάνικη νοοτροπία. Αμερικάνικο πρωτάθλημα μπάσκετ, ναι, και είναι το καλύτερο. Μου έφερε παιδί μου να δω και κάτσε και το είδα. Εκεί έμαθα ότι είναι δύο οι καλύτεροι παίχτες, όχι μόνο στην Αμερική αλλά και στον κόσμο. Είναι το καλύτερο πρωτάθλημα στον κόσμο. Είναι δύο φίλε μου Γιάννη. Εσύ ό,τι να λες, τα δικίδια μου. Είναι ο Kobe Bryant και ο James. Δεν είναι άλλοι. Δεν είναι άλλοι καλύτεροι. Λέει μαλακίες να συνεχίσουμε. Πέσει και ο Kevin Garnett, αλλά ο Kevin Garnett δεν ξέρει. Ωραία, πάμε. Λοιπόν, για μένα από τότε που γεννήθηκα είδα τον Kobe Bryant και τον LeBron James να είναι οι δύο καλύτεροι παγκοσμίως στο μπάσκετ. Είναι και ο Kevin Garnett για μένα που είναι πάρα πολύ καλός μπασκετμπολίστας, αλλά εντάξει δεν είναι. Αυτός είναι μόνο για να παίζει κάτω τη ρακέτα. Λοιπόν, ο Γιάννης, ο σκηνοθέτης, υποστηρίζει άλλα για Derrick Rose και μαλακίες και για Kevin Durant και σοβαμούπες. Αυτά δεν μου κάνουν εμένα. Εγώ μιλάω για Kobe Bryant και LeBron James. Λοιπόν, είχα γεννηθεί με την ιδέα ότι ο Kobe Bryant, ρε μαλάκα παιδερασμός ρε. Λοιπόν, κάτσε, δεν το έχω πατήσει. Είχα γεννηθεί με την ιδέα ότι ο Kobe Bryant ήταν ο καλύτερος γιατί έπαιρνε και πρωταθλήματα. Δηλαδή έκανε ό,τι έκανε και έπαιρνε και το πρωτάθλημα. Έβλεπε στους Lakers να ήταν ίσα με τους Celtics στα πρωταθλήματα στο NBA, με τα πιο πολλά πρωταθλήματα. Ναι, έτσι ισχύει. Οι Celtics είναι πιο. Ναι, οι Celtics είναι πρώτοι. Ωραία, οι Celtics είναι πρώτοι. Sorry, θα το κόψουμε αυτό, δεν πειράζει. Μπορεί και οι Lakers, δεν το θυμάμαι. Τέλος πάντων, εμένα οι Celtics μου αρέσουν καλύτερα. Τέλος πάντων. Πάμε τώρα. Και
Και είχα την υπόθεση ότι ο LeBron James ήταν, ρε παιδί μου, ο θεαματικός, αυτός που θα κάνει το τρίποντο, το ωραίο, το κάρφωμα, αλλά θα δω πάρει. Είχα συνηθίσει την ιδέα ότι ο LeBron James ήταν αθλητικός παίκτης με πολύ καλή άμυνα, γαμάτο σουτ, αλλά ως εκεί, ρε παιδί μου, δεν πήγαινε. Άρχισε από τους Cleveland Cavaliers που ήταν μόνος του, δεν υπήρχε κανένας άλλος να παίξει. Πήγε στους Heat πέρυσι και δεν έκανε τίποτα πρόπερσι. Πέρυσι. Ναι, είναι η Big 3, αυτό ήθελα να πεις. Στα αρχίδια μου. Ψάξτε. Εδώ είναι. Έχω μαλάκες φίλους, ναι. Λοιπόν και συνεχίζουμε. Και ήξερα λοιπόν ότι ο LeBron δεν θα πάρει ποτέ πρωτάθλημα. Ώσπου έρχεται η μέρα που παίζει τελικό με τον Ολυμπιακό της Αμερικής. Έχεις μέσα στην Οκλαχώμα Kevin Durant και Westbrook. Και ποιον άλλο? Harden. Harden. Αυτόν. Αυτό δεν τον ήξερα, δεν τα έβλεπα από το NBA. Λοιπόν... Κουπέτα να πάτε! Λοιπόν, συνεχίζουμε. Και... Έλα, ξεκόρα, στο θέμα μας. Εδώ Γιάννη, συγκεντρώσου. Δεν είναι θέμα να πατεύω τη Ανέλια. Τι λέμε τώρα, πάμε δείξω. Έλα. Λοιπόν, άκου τώρα πως πάει το θέμα. Το θέμα είναι ότι έρχεται η ώρα που παίζει με τον Ολυμπιακό της Αμερικής, όπως είπα, με παιχταράδες μέσα. Εντάξει, είχαν το δικό μας πανούλι, τον Kevin Durant, Τρία. ναι, και είχαν στη δυστυχία με τον Ολυμπιακό, είχαν τον Kevin Durant που είναι ο Σπανούλης, ενώ οι δύο διάσημοι παίκτες δεν ενδιαφέρουν τις θέσεις. Είχαν το Westbrook που ήταν στα δυστυχία ο Πρίντεζης. Αλλά ο Παπα-Νικολάου δεν έχει καμία ομάδα, όπως και να τον κάνουμε, εντάξει. Είχαν ένα μειονέκτημα κι αυτοί. Εμείς είχαμε τον Παπα-Νικολάου και τα πήραμε όλα στο κύπελλο. Λοιπόν, και έρχεται τώρα η Heat που είναι κάτι... Έχουμε και μετανάστευση στην Ελλάδα, ναι, να το ξέρετε αυτό, από το εξωτερικό ομογενείς. Και ναι, και έρχονται οι Heat που δεν είναι καθόλου δισεκά. Έχουν τον Wade, πολύ γνωστός παίκτης. Έχουν τον Chris Bosh, πάρα πολύ επίσης γνωστός παίκτης. Και έχουν και τον LeBron. Εγώ από τον LeBron και μόνο λέω αποκλείεται. Έρχεται ο πρώτος αγώνας, γαμάει ο Οκλαχώμα, τους πηδάει, δεν μένει τίποτα. Έρχεται ο δεύτερος αγώνας, νικάνε οι Heat με φάουλ που δεν δόθηκε. Οπότε λέω εντάξει, στο διάλογο, δεν δόθηκε ένα φάουλ, δεν θα θέλω, τις άλλες φορές θα το πάρουν. Και κάνει καριόλιδες άλλες 3 νίκες στη σειρά. Πώς γίνεται ο James να νικάει, ρε φίλε, πώς γίνεται να παίρνει πρωτάθλημα ο James? Και περιμένετε, έχω σε αποκλειστικότητα το δαχτυλίδι που πήρε ο James για το πρωτάθλημα. Κόψε. Λοιπόν, να το δαχτυλίδι του James, μπορείτε να το απολαύσετε όλοι. Αυτό είναι. Του μίλησα ως γνωστός vlogger γιατί με ξέρουν ακόμα και στην Αμερική με 20 views. Και μου το έδωσε έτσι μόνο και μόνο για να το δείξω. Κόψε ρε μουνί! Το είδατε και το δαχτυλίδι που πήρε ο James, εντάξει, και μόνο που το κράταγα θεωρούσα ντροπή για τον εαυτό μου, βασικά όχι και τον εαυτό μου, για όλο το παγκόσμιο μπάσκετ που πήρε ο James πρωτάθλημα. Αλλά τέλος πάντων δεν θέλω να τα θυμάμαι αυτά. Και πιστεύω το βίντεο να σας άρεσε, να ήταν, κάναμε ό,τι μπορούσαμε. Είχαμε και σκηνοθέτη και κάμεραμαν καλό και σκηνικό έτσι, καλά παιδάκια. Είχαμε και την παραλία της Καλαμάτας Φόντο. Και πιστεύω θα τα πούμε σύντομα, όποτε έχω έμπνευση για άλλη ιδέα θα τα πούμε. Γεια σας. Και μια τελευταία βουτιά για όλους εσάς.